vous a plu. Alors, merci beaucoup à Soroni, à l'équipe, à l'association culturelle et les élèves qui ont, les adolescents, les jeunes qui ont fait une présentation vraiment impeccable. On va continuer maintenant avec autre chose. Τηλεοπτικό μαγαζίνο Bienvenue. Βίντεο συμμετοχής στο διαγωνισμό γαλλοφωνίας. Πήραν μέρος οι μαθητές Αγγελική, Οδυσσέας, Μαρία, Ειρήνη, Γιάννης, Ευρύκλεια και Αναστάσης. Oui, comme l'année dernière était l'année contre l'exclusion sociale, on a composé une chanson pour la nationale. Et vous avez obtenu entrée, n'est-ce pas? Si, on est le premier de tous les groupes scolaires à notre région. Et vous, comment avez contribué? Moi, j'ai pris les paroles. On nous écoute. Vous êtes... Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να πούμε δύο λόγια για το Comenius πρόγραμμά μας και την δράση αυτή γενικότερα. On va maintenant vous montrer une petite présentation sur Comenius, notre projet Comenius et l'action Comenius en général. Comenius, son nom est Jan Amos Komensky, Boca, je l'ai bien dit, ou alors Comenius, son nom latinisé. Elle est née le 28 mars 1592 en Moravie, en République tchèque. Il est considéré comme le père de l'éducation moderne. Il fut un grand théologien, un grand philosophe, écrivain, grammairien, oui, et pédagogue avant tout. À gauche, il y a une plaquette qui se trouve dans une école qui représente Comenius avec ses élèves. Et sa réflexion principale, η κύρια του σκέψη δηλαδή, είναι ότι, συνοψίζεται σε αυτό εδώ, ότι το οτιδήποτε πρέπει να διδαχθεί σε όλο τον κόσμο, ανεξάρτητα, χωρίς καμία διάκριση πλούτου, θρησκείας ή φύλου. Με λίγα λόγια, όλος ο κόσμος πρέπει να μορφωθεί.
peu de mots sur le projet, l'action Comenius. Η δράση Comenius καλύπτει ένα μεγάλο φάσμα, δηλαδή καλύπτει όλες τις ταχύτητες της εκπαίδευσης, νηπιαγωγείο, δημοτικό, γυμνάσιο, λύκειο και αυτό το οποίο επιδιώκει είναι να έρχονται οι λαοί σε συνεργασία. Με το Comenius λοιπόν θέλουμε να αναπτύξουμε την κατανόηση ανάμεσα στις διαφορετικές κουλτούρες, διαφορετικούς πολιτισμούς και πώς γίνεται αυτό χάρη στις ανταλλαγές και στη συνεργασία μεταξύ των σχολείων σε όλες τις χώρες της Ευρώπης. Ναι, προχωράμε. Εδώ, όσον αφορά το δικό μας Comenius τώρα, πρόκειται για μια πολυμερή σχολική σύμπραξη, δηλαδή δεν είναι διμερής, δεν είναι 2 χώρες, είναι πάνω από 2 χώρες. Εμείς είμαστε 6 χώρες στο σύνολο, Βέλγιο, Βουλγαρία, Γαλλία, Ελλάδα, Ιταλία, Ρουμανία. Το θέμα στο οποίο δουλεύουμε όλοι μαζί είναι έθιμα, παραδόσεις και πολιτιστική ποικιλομορφία των ευρωπαϊκών χωρών και γι' αυτό άλλωστε δείχνουμε όλα αυτά σήμερα, ο καθένας ένα μικρό δείγμα από τη χώρα του, το δικό του πολιτισμό. Στα πλαίσια του Comenius γίνονται διάφορες κινητικότητες, σε κάθε χώρα γίνεται μετακίνηση, επισκεπτόμαστε κάθε χώρα. Première mobilité, πρώτη μετακίνηση λοιπόν, η χώρα που μας υποδέχτηκε ήταν η Ιταλία, τον Οκτώβριο του 2010. Δεύτερη μετακίνηση στο Ντόμπρι, στη Βουλγαρία, η Μπόγκα μας υποδέχτηκε στην πόλη της. Troisième mobilité, τρίτη κινητικότητα, Ρόδος, Μάιος 2011. Θα ακολουθήσουν οι υπόλοιπες χώρες που είναι το Βέλγιο, η Γαλλία και το πρόγραμμά μας τελειώνει με τη Ρουμανία τον Ιούνιο του 2012. Τώρα, ο μαθητής Πάρης Κατσαρός θα ερμηνεύσει με την κιθάρα του το τραγούδι «Ο Προσκυνητής». On va écouter Paris Catsaros qui va nous chanter une très belle chanson. Τα βουνά περνάω και τις θάλασσες περνώ, κάποιον αγαπάω. Δυο ευχές κρατάω και 2 τάματα κρατώ, περπατώ και πάω. Κάποιος είπε πως η αγάπη σε ένα αστέρι κατοικεί, αύριο βράδυ θα με εκεί. Κάποιος είπε πως ο έρωτας για μια στιγμή κρατά, αύριο βράδυ θα είναι αργά. Στα πουλιά μιλάω και στα δέντρα τραγουδώ, κάποιον αγαπάω. Κι όταν τραγουδάω, προσευχές παραμιλώ, περπατώ και πάω. Κάποιος είπε πως ο δρόμος είναι η φλέβα της φωτιάς, ψυχή μου πάντα να κυλάς. Κάποιος είπε πως ταξίδι είναι μόνο η προσευχή, καρδιά μου να σε ζωντανή. Ακολουθεί το Σεϊμπέικο της Ευδοκίας, το οποίο θα εκτελέσουν ο κύριος Καράμανης Βασίλης με τον μαθητή του Παντελή Μακρύ. Το Ζεμπέικο της Ευδοκίας είναι notre chanson présentée par M. Karamanis Vasilis et on le remercie beaucoup. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθε μαζί μας avec son élève Panteli Makri.
Je voulais vous dire qu'on n'a pas oublié Yorgos. C'était une petite surprise. Il a voulu danser au dernier moment. On a dit oui. C'était pas pour ça que c'est pas écrit dans le programme. Θέλω να πω ότι ο Γιώργος ήταν μια μικρή έκπληξη τελευταία στιγμή. Ήθελε να χορέψει, μαζί με τον αδερφό του ήρθε. Είπαμε OK και ορίστε, δεν ήταν στο πρόγραμμα. Και μας άρεσε πολύ. Ça vous a plu, j'espère. Να ήτανε το 21. Μπουζούκι, Καράμαλης Βασίλης, Παντελής Μακρύς. Τραγούδι, Πάρης Κατσαρών. Ξαναρχόνται